Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη αδελφοί μου. Όλη αυτή η κουβέντα για τον Πάπα και τον Οικουμενικό μας Πατριάρχη και τους Καθολικούς μου έφερε στο μυαλό τι απάντησε ο Άγιος Παΐσιος όταν ένας Καθολικός τον ρώτησε «Καλά, μόνο εσείς οι Ορθόδοξοι θα σωθείτε, όλα τα άλλα δεν είναι παιδιά του Θεού?» Και δεν του απάντησε ο Άγιος Γέροντας Παΐσιος με τη σοφία και την αγιοσύνη που τον διακατήχε. Όλοι είμαστε παιδιά του Θεού, έχουμε διαφορές, ναι, αλλά υπάρχουν παιδιά του Θεού τα οποία βρίσκονται στο σπίτι μαζί του και άλλα τα οποία τριγυρνάνε έξω. Αυτή είναι η απάντηση του Αγίου μας Παϊσίου στον Καθολικό, που έχει μια ιδιαίτερη σημειολογία για το πώς αντιλαμβανόμαστε οι Ορθόδοξοι και οι Καθολικοί τη σχέση μας με τα Θεία Μυστήρια. Να είστε καλά.